Στη συνεδρίαση του Eurogroup της Δευτέρας στρέφονται πλέον, κυρίες και κύριοι, όλα τα βλέμματα, με την προσοχή των Ευρωπαίων πάντως να επικεντρώνεται στην πολιτική διαχείριση του νέου πακέτου διάσωσης της Ελλάδας. Ανοιχτό παραμένει ακόμη το θέμα της εποπτείας αλλά και της δημιουργίας ειδικού λογαριασμού μέσω του οποίου θα διασφαλίζεται κατά προτεραιότητα η αποπληρωμή των δανειστών. Ενώ άμεσο στίχημα για την ελληνική κυβέρνηση συναστά η ταχεία προώθηση εφαρμοστικών νόμων και υπουργικών αποφάσεων για την εφαρμογή του μνημονίου. Στον απόϊχο των νέων πιέσεων για ισχυρές πολιτικές δεσμεύσεις, Λουκάς Παπαδήμος και Ευάγγελος Βενιζέλος είχαν σήμερα μπαράζ επαφών με τους πολιτικούς αρχηγούς σε μια προσπάθεια δημιουργίας ενιαίου πολιτικού μετόπου έναντι των απαιτήσεων των εταίρων μας. Οι πιέσεις πάντως του βορειοευρωπαϊκού μπλοκ συνεχίστηκαν και σήμερα, με τον Βόλφγκανγκ Σόιμπλε να επαναλαμβάνει την ανάγκη ισχυρών πολιτικών δεσμεύσεων και μετεκλογικά, και τον Ολλανδό Υπουργό Οικονομικών να προκρίνει ανοιχτά τη μετάθεση της έγκρισης του νέου πακέτου μετά τις εκλογές. Πάντως, η ελληνική κυβέρνηση εκφράζει συγκρατημένη αισιοδοξία, ενώ ο κυβερνητικός εκπρόσωπος νωρίτερα διαβεβαίωσε ότι δεν τίθεται θέμα έγγραφων δεσμεύσεων όλων των πολιτικών κομμάτων και είπε ότι δεν ετέθη θέμα εκλογών από τους εταίρους μας. Πάμε να συνδεθούμε με τη Βουλή και την Πινελόπη Γκάλιο αλλά και τον Κώστα Σημεωνίδη στην Deutsche Welle τη Βόνη. Και Πινελόπη, να ξεκινήσουμε από εσένα, να μας πεις τι σας είπε νωρίτερα ο κύριος Καψής. Και να ξεκινήσουμε με τον κυβερνητικό εκπρόσωπο και την ελπίδα και την πεποίθηση που εξέφρασε ότι η Ελλάδα τη Δευτέρα στο Eurogroup θα πάρει το πράσινο φως για το PSI, όπως είπε ο κύριος Καψής, ενώ γνωστοποίησε ότι ήδη ο Πρωθυπουργός έχει ανοίξει ένα γύρο επικοινωνίας με ξένους ηγέτες, αρχής γενομένης από χθες, με την κυρία Μέρκελ, με την οποία, όπως μας είπε ο κύριος Καψής, είχε μία μακρά επικοινωνία, ενώ θα ακολουθήσουν και άλλες επικοινωνίες με ξένους ηγέτες εν ώψη του κρίσιμου Eurogroup της Δευτέρας. Η αίσθηση πάντως που επικρατεί είναι ότι υπάρχει μία δυσπιστία των εταίρων σχετικά με το κατά πόσο η Ελλάδα θα ανταποκριθεί στις δεσμεύσεις της και γι' αυτό ακριβώς ασκούνται οι πιέσεις που ζούμε τις τελευταίες μέρες. Ο Παντελής Καψής, ωστόσο, δήλωσε ότι επισήμως, όπως είπες και εσύ, δεν έχει τεθεί θέμα εκλογών από τους εταίρους μας, υπογραμμίζοντας ότι το ζήτημα αυτό είναι δικό μας, είναι αρμοδιότητά μας και δικαιοδοσία μας. Επίσης, ο κυβερνητικός εκπρόσωπος είπε ότι δεν υπάρχει θέμα δεσμεύσεων για τα άλλα κόμματα πλην αυτών που στηρίζουν την κυβέρνηση, όπως επίσης δεν υπάρχει θέμα μηχανισμού επίβλεψης και ενημέρωσης δημοσίων εσόδων. Ωστόσο, σία για το λεγόμενο ειδικό λογαριασμό, ο κύριος Καψής είπε ότι υπάρχει μία συζήτηση η οποία δεν έχει ολοκληρωθεί και δεν θέλησε να σχολιάσει. Μάλιστα, τώρα Κώστα, είχαμε σήμερα μία σύσκεψη και στο Γερμανικό Υπουργείο Οικονομικών, από την οποία επίσης εκπέμφθηκαν μηνύματα συγκρατημένης αισιοδοξίας εν ώψη του Eurogroup της Δευτέρας. Τι υπόθηκε, τι πληροφορίες έχουμε? Λοιπόν, το Βερολίνο ουσία παραμένει στα όσα έχουν συμφωνηθεί όσον αφορά τη νέα δανειακή σύμβαση για το PSI και εργάζεται μόνο προς αυτή την κατεύθυνση. Αυτό μου είπε τουλάχιστον στέλεχος του Γερμανικού Υπουργείου Οικονομικών πριν από λίγη ώρα, χαρακτηρίζοντας μάλιστα ανοησίες τα περί δανείου γέφυρας προς την Ελλάδα μέχρι τις εκλογές του Απριλίου. Δεν υπήρχαν ποτέ τέτοια σχέδια, μου είπε χαρακτηριστικά, τονίζοντας ότι έχουν υποθεί και γραφτεί πολλές ανοησίες το τελευταίο διάστημα όσον αφορά το ελληνικό ζήτημα. Οι διαπραγματεύσεις, όπως μου είπε, βρίσκονται σε πολύ καλύτερο σημείο από την προηγούμενη εβδομάδα. Και όλα δείχνουν ότι θα έχουμε απόφαση τη Δευτέρα, εφόσον βεβαίως διευθετηθούν ορισμένα ανοιχτά ακόμη ζητήματα. Ποια είναι αυτά τα ανοιχτά ζητήματα? Οι πληροφορίες για τα ανοιχτά ζητήματα φτάσαν πολύ αργά χθες το βράδυ στην τηλεδιάσκεψη και γι' αυτό θα πρέπει να εξεταστούν τώρα σία και αφορούν, όπως προείπες, τον ειδικό λογαριασμό για την αποπληρωμή του χρέους. Μια πρόταση που, όπως μας είπε η πηγή αυτή, φέρονται να στηρίζουν όλες οι χώρες της Ευρωζώνης αλλά και η Ελλάδα, τη στενότερη εποπτεία της εφαρμογής του προγράμματος προσαρμογής, καθώς και την αξιολόγηση της Τρόικας για τη βιωσιμότητα του ελληνικού χρέους. Σε ερώτηση ΣΥΑ, εάν ευσταθούν οι πληροφορίες ότι μεταξύ των άλλων ζητείται η γραπτή δέσμευση και του ΛΑΟΣ, η ίδια πηγή μου είπε ότι ζητούμενο παραμένει η αξιοπιστία και η βιωσιμότητα του ελληνικού προγράμματος. Το πρόγραμμα έχει μακροπρόθεσμο ορίζοντα και είναι σημαντικό αυτό να ισχύσει και για την υλοποίησή του, ακόμη και μετά από εκλογές. Ως εκ τούτου, όσο περισσότερες εγγυήσεις, τόσο το καλύτερο, είπε χαρακτηριστικά. Εάν λοιπόν δοθεί όντως το πράσινο φως στο Eurogroup της Δευτέρα ΣΥΑ, θα μπορέσει να ξεκινήσει άμεσα εντός της επόμενης εβδομάδας και η διαδικασία για το πρόγραμμα ανταλλαγής των ελληνικών ομολόγων. Μάλιστα, να σας ευχαριστήσω πολύ και τους δύο. Σε λίγο, κυρίες και κύριοι, θα μας πει ο Σωτήρης Νίκας με ποιον τρόπο, με ποια μέτρα έκλεισε τελικά το πακέτο των 325 εκατομμυρίων ευρώ. Υπάρχει συμφωνία ανάμεσα στην κυβέρνηση και την Τρόικα ως προς αυτό. Θα είναι μαζί μας και ο Μπάμπης Παπαδημητρίου για να αποκωδικοποιήσουμε τα δεδομένα που έχουμε ως τώρα. Να παρακολουθήσουμε πρώτα στο ρεπορτάζ το κλίμα που έχει διαμορφωθεί σήμερα από το πρωί.
Με την κρίσιμη ημερομηνία για την βοήθεια των 130 δις να έχει μεταφερθεί για τη Δευτέρα, οπότε και συνεδριάζει το Eurogroup, οι Ευρωπαίοι εξακολουθούν να ορθώνουν στην Ελλάδα τόσο τεχνικά, όσο κυρίως πολιτικά εμπόδια. Από την πλευρά της η κυβέρνηση, θέλοντας να κλείσει όποιες πηγές αβεβαιότητας, κατέληξε μαζί με την Τρόικα στον τρόπο εξοικονόμησης και των τελευταίων κονδυλίων που συμπληρώνουν τα 325 εκατομμύρια. Θα προέλθουν από 90 εκατομμύρια με την επίσπευση των μειώσεων στα ειδικά μισθολόγια και τις περικοπές στις λειτουργικές δαπάνες του Υπουργείου Άμυνας. Αντικείμενο της συζήτησης είναι και η πολιτική κατάσταση, η κοινωνική κατάσταση. Το τι θέλει η ελληνική κοινωνία, το τι θέλουν οι Έλληνες πολίτες. Εάν και η επόμενη Βουλή και η επόμενη κυβέρνηση, με βάση τις επιλογές και τη βούληση του ελληνικού λαού, μπορεί να συνεχίσει αξιόπιστα την εφαρμογή ενός προγράμματος που είναι ζωτικής σημασίας για μας αλλά και για όλη την Ευρωζώνη. Και εκτός από αυτό τίθενται άλλα θέματα, θέματα τεχνικά αλλά κατά βάθος πολιτικά, που αφορούν το πλαίσιο μέσα στο οποίο κινούμαστε. Θέλοντας η κυβέρνηση να δείξει ότι δεν χάνει καθόλου χρόνο, ζητήθηκε ήδη από όλους τους υπουργούς να παραδώσουν στο Υπουργείο Οικονομικών τις προαπαιτούμενες δράσεις του τομέα ευθύνης τους, ώστε να συμπεριληφθούν στον πρώτο εφαρμοστικό νόμο του νέου μνημονίου, ο οποίος θα κατατεθεί αύριο στη Βουλή με τη διαδικασία του κατεπήγοντος. Οι κινήσεις αυτές της κυβέρνησης έχουν ως στόχο να ακυρώσουν τις συντονισμένες αρνητικές δράσεις που αποφάσισαν κατά της χώρας μας πριν 10 ημέρες στο Βερολίνο οι Υπουργοί Οικονομικών των χωρών της Ευρωζώνης, που έχουν αξιολόγηση 3α. Πρόκειται για μια αποκάλυψη που έκαναν οι Financial Times, εξηγώντας έτσι την πολύ σκληρή στάση που διατηρεί όλο αυτό το διάστημα ο Wolfgang Schäuble. Τους τελευταίους μήνες διαπιστώθηκε ότι είναι πιο εύκολο να υπόσχεται κανείς παρά να εφαρμόζει, και αυτό είναι ένα πρόβλημα. Κατανοώ τους φόβους και την ανασφάλεια των Ελλήνων πολιτών, όμως οι Γερμανοί πολιτικοί έχουν ευθύνες έναντι του Γερμανικού Κοινοβουλίου αλλά και των Γερμανών φορολογουμένων. Την ίδια στιγμή ασκούνται και χρονικές πιέσεις προς τη χώρα μας. Ο Υπουργός Οικονομικών της Ολλανδίας, Jan Kees de Jager, υποστηρίζει την καταβολή της βοήθειας μετά τις εκλογές, τη στιγμή όμως που παραμένουν 4 πολιτικά αγκάθια στις διαπραγματεύσεις. Η απέτηση της Ευρώπης για πιο σκληρή εποπτεία της Ελλάδας, που σημαίνει μόνιμη εγκατάσταση εκπροσώπων της Τρόικας σε κάθε Υπουργείο. Οι εγγυήσεις και των μικρότερων πολιτικών κομμάτων ότι δεν θα αλλάξουν μετεκλογικά τα ήδη αποφασισμένα μέτρα. Η πρακτική εφαρμογών του μνημονίου, που απαιτεί ταχεία επιβολή εφαρμοστικών και υπουργικών αποφάσεων, οι οποίες στο παρελθόν καθυστερούσαν, ακυρώνοντας την πράξη νόμους, όπως στην περίπτωση των κλειστών επαγγελμάτων. Και τέταρτον, η δημιουργία του ειδικού λογαριασμού, στον οποίο θα δεσμευθεί η ελληνική βοήθεια, διασφαλίζοντας πρώτα την αποπληρωμή των δανειστών μας και μετά την καταβολή των εσωτερικών υποχρεώσεων του δημοσίου, όπως είναι οι μισθοί και οι συντάξεις. Η Αθήνα έχει κάνει τα απαραίτητα βήματα για να ανοίξει ο δρόμος προς την οριστικοποίηση της συμφωνίας, τα οποία περιλαμβάνουν τα νέα μέτρα των 325 εκατομμυρίων ευρώ στον προϋπολογισμό του 2012 και την παραχώρηση γραπτών δεσμεύσεων από τους δύο βασικούς πολιτικούς ηγέτες. Με βάση τα στοιχεία που έχουμε ήδη στο τραπέζι και τις νέες προσθήκες, είμαι αισιόδοξος πως το Eurogroup θα είναι σε θέση να λάβει όλες τις απαραίτητες αποφάσεις τη Δευτέρα 20 Φεβρουαρίου. Επιπλέον υπάρχει και ένα βασικό τεχνικό πρόβλημα. Οι εκθέσεις βιωσιμότητας του χρέους μας που εκπώνησαν το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και η Ευρωπαϊκή Ένωση θεωρούν ότι το 2020 δεν θα πετύχουμε τη μείωση του χρέους στο 120%, που σημαίνει ότι θα εμφανιστεί τρύπα ύψους 6 έως και 19 δις στη χειρότερη περίπτωση. Όλα αυτά θα συζητηθούν στο Eurogroup της Δευτέρας. Στο Σωτήρη Νίκα, λοιπόν, για να δούμε, Σωτήρη, τώρα πώς κλείνει το πακέτο των μέτρων για την κάλυψη των 325 εκατομμυρίων, το οποίο, όπως θα μας πεις ευθύς αμέσως, κρύβει και νέες εκπλήξεις για τους συνταξιούχους. Εκπλήξεις για τους συνταξιούχους δυσάρεστες. Να τα δούμε όμως από την αρχή. Ξεκινάμε. Έχουμε μια εξοικονόμηση 90 εκατομμυρίων από τις μειώσεις στις αποδοχές των εργαζομένων που λέμε ότι είναι τα ειδικά μισθολόγια. Έχουμε άλλα 100 εκατομμύρια μια εξοικονόμηση από τις λειτουργικές δαπάνες του Υπουργείου Άμυνας και ερχόμαστε στην έκπληξη στις κύριες συντάξεις. Όλες τις κύριες συντάξεις άνω των 1.300 ευρώ θα υπάρξει μείωση, νέα μείωση 10-12%. Και ενώ αυτό που γνωρίζαμε έως τώρα είναι ότι αν υπάρξουν περικοπές στις κύριες συντάξεις, αυτές θα είναι μόνο σε συγκεκριμένα ταμεία, τα λεγόμενα ευγενή ταμεία. Ακριβώς. Θα υπάρξουν και αυτές τα ευγενή ταμεία. Θα υπάρξει και αυτή η παρέμβαση σε όλες τις συντάξεις για να εξοικονομηθούν 45 εκατομμύρια ευρώ να κλείσει το πακέτο των 325 εκατομμυρίων. Επίσης, έχουμε στα πολυτεχνικά επιδόματα αλλαγή του εισοδηματικού κριτηρίου, μειώνεται στα 45.000 ευρώ, με στόχο να εξοικονομηθούν 40 με 42 εκατομμύρια. Και στις επικουρικές συντάξεις είναι το μόνο ανοιχτό μέτωπο ακόμα ασία. Έχει υπολογίσει το Οικονομικό Επιτελείο ότι θα υπάρξει μια εξοικονόμηση 20 με 30 εκατομμύρια. Δεν ξέρουν ακόμα τον τρόπο. Περιμένουμε να δούμε πώς δηλαδή ποιο θα είναι το πλαφόν, ποιο το αν ποσοστό θα πάνω πλαφόν, από. Αν θα είναι ποιο επίπεδο κτλ. Δεν ξέρουμε ακόμα αυτό.
αυτό το πράγμα και υπάρχει και μια μικρότερη παρέμβαση στις λειτουργικές δαπάνες των 10, της τάξης των 10 εκατομμυρίων ευρώ. Μάλιστα, τώρα στο μεταξύ φαίνεται ότι το επόμενο στοίχημα για την κυβέρνηση είναι σωτήρι να τρέξει τους εφαρμοστικούς νόμους. Γιατί αυτή η βιασύνη, θέλουν να έχουν κάποια πράγματα χειροπιαστά τη Δευτέρα στο Eurogroup. Ναι, είναι η βιασύνη για να έχουμε τις περικοπές δαπανών. Να έχουμε σε νόμο τις περικοπές δαπανών, έτσι ώστε στο Eurogroup της Δευτέρας ο Υπουργός Οικονομικών, ο κ. Βενιζέλος, να έχει να επιδείξει κάποιο έργο. Να δείξει ότι δηλαδή δεν κολυσιεργούμε. Μάλιστα, σε ευχαριστούμε πολύ, Σωτήρη. Καλησπέριζω εδώ τον Μπάμπη Παπαδημητρίου. Μπάμπη, ακούσαμε και νωρίτερα από την Πινελόπη Γκάλιο στην ενημέρωση που τους έκανε ο κυβερνητικός εκπρόσωπος ότι δεν έχει τεθεί από τους εταίρους μας θέμα εκλογών στην Ελλάδα και ότι δεν έχει τεθεί και θέμα έγγραφων πολιτικών δεσμεύσεων από κόμματα που δεν στηρίζουν την κυβέρνηση Παπαδήμου. Παρ' όλα αυτά, οι πιέσεις υπάρχουν. Πώς πρέπει να τις αντιμετωπίσουμε? Πρέπει να τις πάρουμε στα σοβαρά? Είναι πολιτικές φωτοβολίδες που έχουν στόχο τα πολιτικά ακροατήρια σε κάθε χώρα? Είναι όλα αυτά που λες, αλλά νομίζω ότι αυτό που χρειάζεται περισσότερο από όλα είναι ψυχραιμία. Γιατί εδώ, από ό,τι φαίνεται, έχουν όλοι χάσει σε κάποιο βαθμό την ψυχραιμία τους. Αλλά εγώ δεν θα τα έπαιρνα αψήφιστα, ούτε θα έλεγα, μα δεν είναι λογικό, το είπαμε χθες, ότι δεν είναι λογικό να ζητήσουμε την υπογραφή της κυρίας Παπαρίγα. Mm-hmm. Είναι όμως πολύ λογικό να ζητήσουμε την υπογραφή του κυρίου Κουβέλη ή του κυρίου Τσίπρα. Η κυρία Παπαρίγα είναι μια ειδική κατάσταση. Αλλά όλοι οι άλλοι πρέπει με κάποιο τρόπο να πούν εάν, και αυτό χρειάζεται, να πούν εάν θα συνεχίσουν αύριο να τιμούν την υπογραφή της Ελλάδας. Και αυτό είναι κάτι το οποίο δεν θα το αποφύγουμε στο τέλος. Βεβαίως, από εκεί και πέρα, τα υπόλοιπα, το πότε θα κάνετε τις εκλογές και όλα αυτά, είναι μια πολιτική συζήτηση, η οποία κακώς άνοιξε, αλλά ξέρεις πόσο καιρό μας πήρε εμάς να φτιάξουμε το πρόγραμμα? Το είχαν υπολογίσει και εμείς είχαμε συμφωνήσει ότι ή πριν τις γιορτές ή αμέσως μετά τις γιορτές, των Χριστουγέννων εννοώ, βεβαίως, όχι τώρα τις απόκριες, να θα έχουμε έτοιμο το πρόγραμμα. Παρ' όλα αυτά ενεργοποιούν έτσι κάποιες ευαίσθητες χορδές της κοινωνίας. Και αυτή τη στιγμή η κοινωνία στην Ελλάδα δεν είναι και στην πιο ισορροπημένη κατάσταση. Από την άλλη μεριά όμως έχει προκληθεί ένα τεράστιο κύμα συμπάθειας για την Ελλάδα που με όποια, αν θέλεις, έκφραση, ακόμη και με κάποιες υπερβολές, που είναι φυσιολογικό όταν μιλάμε για έτσι, μια ψυχική ανάταση που υπάρχει στους λαούς της Ευρώπης και που βλέπουν ότι εδώ πάει να φτιαχτεί ένα πρότυπο το οποίο έχει πολλά λάθη. Δεν μπορεί να το πάρει σαν σφραγίδα, αρχίζει να βαράς τις χώρες από πάνω. Αυτό είναι καλό. Η πολιτική συζήτηση έχει ανοίξει. Άρα, σε μια πολιτική συζήτηση, όπως αντιλαμβάνεσαι, θα ακουστούν πολλά. Άρα, επανέρχομαι στο ψυχραιμία. Το πρώτο και το βασικότερο είναι να επικρατήσει η νομιμότητα. Διότι όσοι λένε τώρα, α, κάτσε, σκέφτηκα και αυτό, σκέφτηκα και εκείνο, και αντιλαμβάνομαι ότι τα κράτη που βάζουν τα λεφτά έχουν και μεγάλα προβλήματα τα ίδια εσωτερικά, δικά τους, αλλά και τα λεφτά τους βάζουν. Και δεν είναι καθόλου λίγα, είναι πάνω από 300 δισεκατομμύρια, έτσι. Εδώ πρακτικώς εμπιστεύονται στην Ελλάδα, εμπιστεύονται στους Έλληνες 300 δισεκατομμύρια. Να τα κάνουν κάτι, πρώτα απ' όλα να τα τιμήσουν ως υπογραφή, δεύτερον με αυτά να μπορέσουν να γυρίσουν την οικονομία τους οι Έλληνες. Άρα δεν είναι καθόλου απλό. Όμως, από αυτήν την υπερβολή, αυτό που πρέπει να μείνει είναι η ευρωπαϊκή νομιμότητα. Και σε αυτό η Ελλάδα είναι πολύ ισχυρή. Και δεν υπάρχει περίπτωση να χάσουμε τη μάχη τη Δευτέρα σε αυτό. Διότι υπάρχει μια απόφαση του Οκτωβρίου που λέει ότι θα γίνει το δεύτερο. Η δεύτερη διάσωση της Ελλάδας με αυτά τα χρήματα, 130, παρακάτω δεν υπάρχει δυνατότητα, παραπάνω αν χρειαστεί θα πρέπει να μπουν και νομίζω ότι όλοι και πρώτοι Γερμανοί θα τιμήσουν αυτή τη δική τους υπογραφή. Διότι όταν ζητούν τη δική μας υπογραφή και να την τιμήσουμε, πρέπει να τιμάνε και εκείνη τη δική τους. Υπάρχουν ωστόσο κάποια ανοιχτά ζητήματα ακόμη. Ένα από αυτά είναι ο ειδικός λογαριασμός. Είδαμε ότι και ο κύριος Καψής απέφυγε να γίνει πολύ συγκεκριμένος ως προς αυτό. Δηλαδή το πώς θα εκταμιεύονται αυτά τα χρήματα και έτσι ώστε να δίνεται προτεραιότητα στην αποπληρωμή των δανειστών μας. Και υπάρχουν και άλλα ανοιχτά ζητήματα, Μπάμπη. Αυτά πόσο μπορούν να μπλοκάρουν, πόσο πιθανό να μπλοκάρουν τις διαδικασίες τη Δευτέρα? Νομίζω ότι δεν τις μπλοκάρουν, αλλά είναι αλήθεια ότι είναι προτιμότερο και νομίζω ότι είναι καλύτερο και για μας. Παρόλο που το έλεγα και τις προάλλες, το έχουμε ξανασυζητήσει, η Ελλάδα τίμησε μέρα και ώρα που έπρεπε να πληρωθούν όλα τα ομόλογα, παρόλο τα προβλήματα που υπήρχαν. Mm-hmm. Τα τεράστια ελλείμματα εδώ, τα ομόλογα πληρώθηκαν στην ώρα τους όλα. Οι τόκοι των ομολόγων πληρώθηκαν στην ώρα τους όλοι. Η Ελλάδα μπορεί να έχει κάνει πολλά στραβά πράγματα. Αλλά από τη στιγμή που βοηθήθηκε από τους φίλους για να μπορέσει να φέρει σε πέρα στην τακτική και κανονική πληρωμή των χρεών, δεν έκανε κανένα λάθος. Άρα το να πούν δεν μας εμπιστεύονται δεν είναι σωστό και δεν πρέπει να το δεχτούμε.
Όμως από την άλλη μεριά, ένας αυτόματος μηχανισμός ώστε να πληρώνει τόκι, γιατί έτσι αλλιώς το κεφάλαιο πάει άστα. Ναι. 20-25-30 χρόνια μετά. Δεν θα έβλαπτε. Πλην όμως αυτοί γιατί το σκέφτονται. Για να ξέρουμε τώρα γιατί το κάνουν. Και σε συνδυασμό με την εποπτεία, που είναι ένα άλλο ανοιχτό ζήτημα. Ναι, αλλά αυτοί το σκέφτονται για ένα πολύ απλό λόγο. Το 2012, δυστυχώς, διότι δεν πήγαμε καλά, θα συνεχίσουμε να έχουμε πρωτογενές έλλειμμα. Δηλαδή θα έχει το κράτος μεγαλύτερες δαπάνες πριν τον υπολογισμό των τόκων από τα έσοδά του. Αυτό ακόμη κρατά εμάς σε εκείνους δέσμοι. Είμαστε δέσμοι, γιατί χρειαζόμαστε να πληρώνουμε μισθούς και συντάξεις. Ελπίζουμε όλοι, εγώ ήλπιζα ότι στα τέλη του 2012 θα πάμε καλύτερα, αλλά δεν θέλω να την πάθω όπως ο Παπακοσταντίνου. Πες λοιπόν το 2013. Από εκεί και πέρα εμείς θα ισορροπήσουμε. Άρα το μόνο που θα χρειάζεται να τους πληρώνουμε με τα έσοδα του ελληνικού δημοσίου, διότι θα έχουμε πλέον πλεόνασμα, είναι τους τόκους. Εκεί αρχίζει ο δικός τους φόβος. Γι' αυτό χρειάζεται μία ηρεμία, μία ψυχραιμία, μία καλύτερη δουλειά και απόδοση της ελληνικής κυβέρνησης και βεβαίως όλου του ελληνικού πολιτικού κόσμου. Αυτό θα ηρεμήσει τους πάντες. Κοίτα να δεις τώρα, έχουν και εκλογές οι άνθρωποι. Γαλλία, Γερμανία, θα πάθουμε κι εμείς αυτά που έπαθαν και εκείνοι με τις δικές μας. Μάλιστα, σε ευχαριστούμε πολύ, Μπάμπη Παπαδημητρίου. Να δούμε εδώ, κυρίες και κύριοι, το ρεπορτάζ από τις συναντήσεις που είχε νωρίτερα σήμερα ο Πρωθυπουργός με τον Γιώργο Παπανδρέου και τον Αντώνη Σαμαρά, αλλά και τις επαφές με Μπακογιάννη και Καρατζαφέρη το πρωί που είχε ο κύριος Βενιζέλος. Περισσότερο από μία ώρα διήρκησε η συνάντηση του Λουκά Παπαδήμου με τον Γιώργο Παπανδρέου. Ο Πρωθυπουργός ενημέρωσε τον πρόεδρο του ΠΑΣΟΚ για τις εξελίξεις της τηλεδιάσκεψης αλλά και την προετοιμασία της χώρας μας για την παρουσία στο Eurogroup της Δευτέρας. Συνεργάτες του Γιώργου Παπανδρέου έλεγαν ότι οι συναντήσεις γίνονται γιατί όλα τα ζητήματα είναι ανοιχτά και όλα είναι στον αέρα. Οι ίδιες πηγές διατείνονταν ότι το θέμα δεν είναι μόνο πολιτικό όπως επιδιώκεται να παρουσιαστεί μέσω των πιέσεων που ασκούν οι εταίροι μας σε πολιτικά ζητήματα. Το βασικό πρόβλημα είναι κυρίως οικονομικό, καθώς οι χώρες των 3α δεν θέλουν να εφαρμόσουν ουσιαστικά τη συμφωνία της 26ης-27ης Οκτωβρίου και βάζουν προσκόμματα. Μία ώρα διήρκησε και η ενημέρωση που παρήχε ο κύριος Παπαδήμος στον Αντώνη Σαμαρά. Οι δύο άντρες συζήτησαν μόνο τα θέματα που αφορούν το Eurogroup και ο κύριος Σαμαράς φέρεται να είπε. Χωρίς να υπάρχει βεβαιότητα, υπάρχει συγκρατημένη αισιοδοξία. Η Ελλάδα αυτά που έπρεπε να κάνει τα έκανε, ο μηχανισμός δεν έχει ακόμη οριστικοποιηθεί. Το πρωί, ο Ευάγγελος Βενιζέλος ενημέρωσε διαδοχικά την κυρία Μπακογιάννη και τον κύριο Καρατζαφέρη για τα αποτελέσματα της τηλεδιάσκεψης. Πιστεύω δε ότι αν γινόταν αυτή την Κυριακή με τις ενδιάμεσες εξελίξεις ψηφορία, δεν θα πέρναγε καν. Και πιστεύετε ότι η Ελλάδα κινδυνεύει από χρεοκοπία και σήμερα που μιλάμε? Η Ελλάδα κινδυνεύει αν συνεχίσει να είναι υποχρεωτική και παθητική. Το μήνυμα της Ελλάδος πρέπει να είναι ξεκάθαρο. Οι διαρθρωτικές αλλαγές θα γίνουν. Η Ελλάδα είναι αποφασισμένη να μείνει στην Ευρώπη. Περιμένουμε όμως και από τους Ευρωπαίους εταίρους μας σεβασμό στον ελληνικό λαό και ταυτόχρονα την απόλυτη διαβεβαίωση ότι αυτές οι θυσίες του ελληνικού λαού δεν θα πάνε χαμένες. Αύριο ο κύριος Βενιζέλος θα ενημερώσει τον πρόεδρο της Δημοκρατικής Αριστεράς, Φώτη Κουβέλη. Μαζί μου ο διευθυντής της εφημερίδας Καθημερινή, Αλέξης Παπαχελάς. Καλησπέρα, Αλέξη. Καλησπέρα. Είχαμε σήμερα ένα μπαράζ επαφών με τον κύριο Παπαδήμο να συναντά τον Γιώργο Παπανδρέου και τον Αντώνη Σαμαρά. Είδαμε το ρεπορτάζ ο κύριος Βενιζέλος το πρωί, την κυρία Μπακογιάννη και τον κύριο Καρατζαφέρη. Αύριο θα δει τον κύριο Κουβέλη. Ποιος είναι ο λόγος που επιδίδεται σε αυτά τα διαδοχικά ραντεβού? Νομίζω ότι ο λόγος είναι ότι υπάρχει αυτή τη στιγμή μια πολύ μεγάλη αβεβαιότητα για το τι θα συμβεί. Παρότι βεβαίως υπάρχει προσδοκία ότι Δευτέρα θα υπάρξει μια λύση. Υπάρχουν το θέμα αυτό της επιτροπίας, τι είδους επιτροπία θα υπάρξει. Και επίσης υπάρχει και αυτό το θέμα το περίφημο του ειδικού λογαριασμού, αν τα λεφτά θα μπουν σε ένα ειδικό λογαριασμό ή όχι. Και νομίζω ότι ο κ. Παπαδήμος θέλησε να εξηγήσει πρώτον ότι διακυβεύεται ένα πολύ μεγάλο πράγμα εδώ, όπου πραγματικά δεν μπορούμε να ξέρουμε αν υπάρχουν κάποιοι οι οποίοι θέλουν την Ελλάδα εκτός ευρώ. Και νομίζω ότι το είπε αρκετά καθαρά στους πολιτικούς αρχηγούς, τους οποίους είδε, ότι να έχουν το νου τους και να ξέρουν πού πάμε και ποιοι είναι οι κίνδυνοι. Και δεύτερον, νομίζω ήθελε να σχεδιάσει και μια εθνική γραμμή, διότι υπάρχει ένα θέμα πλέον κάποιων κόκκινων γραμμών εθνικών και όχι κομματικών απέναντι σε αυτά τα οποία μας ζητάνε οι άλλοι. Θα το καταφέρει αυτό ο κύριος Παπαδήμος? Διότι κατά τα άλλα έχει, όπως έλεγα και πριν με τον Πάπα Παπαδημητρίου, όλη αυτή η πίεση των τελευταίων ημερών, οι παρεμβάσεις στα εσωτερικά πολιτικά ζητήματα της χώρας έχουν αγγίξει κάποιες ευαίσθητες χορδές. Είδαμε και τους πολιτικούς αρχηγούς να είναι ιδιαιτέρως ενοχλημένοι από αυτά τα σενάρια. Ναι. Αν μου επιτρέψεις πολύ γρήγορα τρία πράγματα. Πρώτα απ' όλα, χωρίς αυτή την πίεση ενδεχομένως η Ελλάδα δεν θα έχει κάνει ούτε τα μισά από αυτά τα πράγματα τα οποία έχουν γίνει τις τελευταίες 10 μέρες. Και αυτοί δυστυχώς τους έχουμε μάθει ότι είμαστε σαν τον κακό μαθητή, ο οποίος πηγαίνει, τελείω δεν κάνει ποτέ το μάθημά του. Και τελευταία στιγμή πρέπει ο δάσκαλος να βγάλει το περίστροφο για να το κάνει. Δυστυχώς έτσι έχουν καταλάβει ότι καταλαβαίνουμε και είναι λάθος αυτό βεβαίως, αλλά έτσι λειτουργούν.
Το δεύτερο νομίζω είναι ότι έχουμε μπλέξει σε έναν λαϊκισμό και από τις δύο μεριές, και δεν λέω βέβαια για τους πολιτικούς αρχηγούς, ενώ ότι αυτό το πράγμα που βρίζουν οι Γερμανοί τους Έλληνες, κάποιοι Έλληνες βρίζουν τους Γερμανούς, κάποια στιγμή πρέπει να ηρεμήσουμε, να δούμε τι κοινό επασυρτώσει και τι υπάρχουν κοινά που έχουμε ως Έλληνες με τους Γερμανούς, με τους Ευρωπαίους, και να δούμε λίγο τα πράγματα έτσι με μια ψυχραιμία. Νομίζω δεν κάνει καλό αυτός ο φαύλος κύκλος των αντίθετο, οποίων... νομίζω ότι είναι και επικίνδυνο. Είναι επικίνδυνο και νομίζω ότι φουντώνει με έναν τρόπο που πρέπει λίγο να σκεφτούμε. Τι μας συμφέρει, τι θέλουμε, ποιοι είναι οι σύμμαχοί μας, έχουμε άλλους συμμάχους, εάν θέλουμε να πάμε κόντρα στους Γερμανούς. Να τα ζυγίσουμε όλα αυτά και μετά, επασυρτώσει, να πάμε παρακάτω. Νομίζω όμως ότι αυτό που είναι ενδιαφέρον και το οποίο νομίζω ότι μας βοηθάει σαν χώρα, να το πω έτσι αυτή τη στιγμή, είναι ότι υπάρχει ένα αντιγερμανικό εισαγωγικά κλίμα, όχι μόνο στην Ελλάδα. Δεν λέω τώρα για την Αγγλία που υπάρχει για άλλους λόγους, εν πάση περιπτώσει, αλλά υπάρχει και σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες ένα ισχυρό πράγμα που λέει εντάξει. Πρέπει... Με αφορμή την Ελλάδα. Με αφορμή την Ελλάδα, αλλά όχι μόνο την Ελλάδα. Γενικώς ότι εντάξει, εάν θέλουν οι Γερμανοί να αποκαταστήσουν τις Βρυξέλλες, την Κομισιόν και το καθεξής, ότι αυτό πρέπει να γίνει με ένα θεσμικό τρόπο. Δεν μπορεί να γίνεται συνεχώς με ένα τσαμπουκά και με έτσι αυθαίρετες αποφάσεις. Και νομίζω ότι αυτό κάπως βοηθάει και τη χώρα μας. Ναι. Τώρα, τι έχει να φοβάται, Αλέξη, η ελληνική κυβέρνηση εν ώψη του Eurogroup τη Δευτέρα? Βλέπουμε σήμερα το κλίμα να είναι καλύτερο από ότι χθες και προχθές. Και εκφράζεται μια συγκρατημένη αισιοδοξία τόσο από το κυβερνητικό στρατόπεδο όσο και από τους Γερμανούς. Δεν είναι τα πράγματα τόσο βαριά όσο ήταν τις προηγούμενες ημέρες. Κοίταξε, νομίζω ότι αυτό που φοβόμαστε είναι δύο πράγματα. Καταρχήν, μην ξεφύγει και φουντώσει ένα πράγμα εναντίον της Ελλάδος, στη Γερμανία, την Ολλανδία και αλλού. Αυτός είναι ο μεγάλος φόβος που έχουν πάρα πολλοί. Το οποίο σημαίνει πρακτικά ότι αυτό θα κάνει ακόμα πιο σκληρό τον κύριο Σόιμπλε ή τον Ολλανδό Υπουργό Οικονομικών. Και μπορεί εκεί να αρχίσουν να ανεβάζουν πιο ψηλά τον πήχη, με διάφορες αφορμές. Αυτό είναι το ένα. Το δεύτερο είναι ότι μπορεί να ζητήσουν τέτοια πράγματα από την Ελλάδα, στο επίπεδο της Επιτροπίας ή αλλού, τα οποία πολιτικά να μην περνάνε, να μην είναι δηλαδή εφικτά πολιτικά. Οπότε εκεί να πάμε σε ένα διέξοδο το οποίο θα πρέπει να πάει σε μια σύνοδο κορυφής. Εδώ υπάρχει ένα μεγάλο πρόβλημα που είναι ο μεγάλος εχθρός της Ελλάδας αυτή τη στιγμή και γι' αυτό είμαστε πάρα πολύ δύσκολη θέση. Όσο υπάρχει αυτή η αβεβαιότητα, όσο πάει λίγες μέρες παρακάτω. Και δεν παίρνετε καμιά απόφαση και δεν ξέρουμε αν θα είμαστε στο ευρώ ή δεν θα είμαστε στο ευρώ, αν θα πάρουμε τα λεφτά και όλο αυτό. Είναι καταστροφικό για τη χώρα. Είναι καταστροφικό για την ψυχολογία των καταθετών. Είναι για αυτούς που θέλουν να συμμετάσχουν σε μια ιδιωτικοποίηση στην Ελλάδα. Για όλους. Ναι. Και εν πάση περιπτώσει αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα, το οποίο δεν το βοηθάνε οι Γερμανοί, ούτε οι Ευρωπαίοι, ούτε εμείς βέβαια με τη δικιά μας συμπεριφορά, για να είμαστε σοβαροί. Δεν μπορεί να παρατείνεται αυτή η αβεβαιότητα. Είναι καταστροφική και στο τέλος, ακόμα και να μην θέλουν πραγματικά κάποιοι να φύγουν από το ευρώ, υπάρχει ο κίνδυνος να φύγουν από το ευρώ από ατύχημα. Και αυτό πρέπει να το κλάβουν σοβαρά υπόψη τους όλοι. Εδώ μιλάμε για πολύ κρίσιμες αποφάσεις, πολύ κρίσιμες μέρες. Πρέπει να υπάρχει μια μεγαλύτερη σοβαρότητα. Αλέξη, υπάρχει λόγος να φοβάται κανείς πιθανή αλλαγή των όρων της συμφωνίας της 26 Οκτωβρίου? Κοίταξε, νομίζω ότι υπάρχει ένα τέτοιο σενάριο, το οποίο λέει ότι μπορεί να πάμε σε, ότι αν δεν τα βρούνε, εν πάση περιπτώσει, αν δηλαδή κάποιοι στο Eurogroup είναι πιο σκληροί από ό,τι περιμένουμε και δεν τα βρούμε, θα πάμε σε μια σύνοδο κορυφής. Τι θα γίνει σε αυτή τη σύνοδο κορυφής? Ενδεχομένως να πούνε οι Γερμανοί, δεν γίνεται αυτό το πράγμα με το PSI, πάμε σε μια χρεοκοπία της Ελλάδας εντός ευρώ, να σβήσουμε πολύ καθαρά όλο το ιδιωτικό χρέος και ό,τι άλλο, εν πάση περιπτώσει, μπορούμε να βρούμε και με κάποιους όρους να πάμε παρακάτω. Είναι ένα σκληρό σενάριο, το έχουν στο μυαλό τους, πιστεύω ότι Δευτέρα το αποφύγουμε. Μάλιστα, σε ευχαριστώ πολύ, Αλέξη. Ευχαριστώ και εγώ.